Ο Γιώργος Μπανάτσας είναι μαζί μας. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα. Σε λίγο φιλοξενούμε την Βίκυ Φλέσσα, την καλή μας συνάδελφο, με την ιδιότητα βεβαίως της υποψηφίας ευρωβουλευτή. Ξέρεις, αυτή η πολιτική ιδιότητα αφαιρεί όλες τις άλλες. Η οποία όμως θα μας εξηγήσει γιατί έστειλε εξώδικο μια είδηση που δεν είχε γίνει ακόμη πολύ γνωστή στον ΣΥΡΙΖΑ και τον Στέφανο Κασελάκη προσωπικά, διότι κάναν κοπτοραπτική σε μια δήλωσή της και την εμφανίζει να κάνει μια κοινική δήλωση για τα Τέμπη. Το λέω γιατί γίνεται αυτή η συζήτηση και καλώς την κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ για τη μονταρισμένη εκείνη συνομιλία που ακούσαμε ώρες μετά το δυστύχημα. Και καλά κάνει και αναρωτιέται ο κύριος Κασελάκης αν όταν βγήκε και μίλησε για ανθρώπινο λάθος ο Πρωθυπουργός είχε υπόψη του αυτή την κατασκευασμένη συνομιλία ή την αυθεντική και πάει λέγοντας. Αλλά πρέπει και στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν μπορεί να είναι όλα τα σφάζω όλα τα μαχαιρών, να είναι πιο προσεκτική. Θα μας τα πει σε λίγο η Βίκυ Φλέσσα. Τι βλέπεις με τα υπόλοιπα? Κοίταξε, βλέπω όπως λέγαμε ένα κλίμα έντασης από εδώ και στο εξής μέχρι στις ευρωεκλογές, οπότε εκεί θα δούμε το αποτέλεσμα της κάλπης και από εκεί και πέρα θα εξαχθούν πολιτικά συμπεράσματα και πιθανότατα μέσα από τα πολιτικά συμπεράσματα που θα βγουν από την κάλπη να πυροδοτηθούν και πολιτικές εξελίξεις. Θεωρώ ότι θα πυροδοτηθούν πολιτικές εξελίξεις. Δεν είναι δηλαδή μια εκλογική αναμέτρηση στην οποία πάμε απλώς για να καταθέσουμε τη δυσαρέσκειά μας ή τέλος πάντων τη θετική μας ψήφο προς ένα κόμμα και από εκεί και πέρα τελειώνουν όλα. Τη Δευτέρα το πρωί και τις επόμενες ημέρες μετά τις εκλογές θα εξαχθούν πολιτικά συμπεράσματα προς κάθε κατεύθυνση και προς τους κυβερνώντες και προς τους αντιπολιτευόμενους και ανάλογα με το ποια θα είναι τελικά τα αποτελέσματα έχω την εντύπωση ότι θα δούμε εξελίξεις και σε κυβερνητικό επίπεδο και σε αντιπολιτευτικό επίπεδο. Αυτοί που θα διαμορφώσουμε τα αποτελέσματα, γιατί αυτό είναι το στοίχημα που είναι σίγουρα κερδισμένο είναι να ποντάρει στο ότι θα έχουμε πολύ μεγάλη αποχή, ότι θα έχουμε μεγαλύτερη αποχή από τη συμμετοχή. Αυτό είναι σίγουρο ότι θα έχουμε μεγαλύτερη αποχή. Παραδοσιακά οι ευρωεκλογές έχουν αποχή. Το γεγονός ότι έχουμε πάρα πολλά χρόνια να ζήσουμε στην Ελλάδα ευρωεκλογές, αμιγώς ευρωεκλογές, χωρίς να συνοδεύονται από άλλη εκλογική αναμέτρηση. Αν θυμάμαι σωστά, την προηγούμενη φορά είχαμε ευρωεκλογές και δημοτικές εκλογές μαζί και περιφερειακές εκλογές μαζί. Είχαμε τις αυτοδιοικητικές, ναι. Είχαμε τις αυτοδιοικητικές, οπότε... Έτσι, οπότε θα πρέπει, δεν θυμάμαι τώρα πότε είχαν γίνει μόνο ευρωεκλογές. Ναι, λες ότι δεν ήταν καθαρή εικόνα της συμμετοχής, γιατί όχι, ο άλλος πήγε να ψηφίσει για τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον Περιφερειακό Σύμβουλο που ήταν οι δικοί του άνθρωποι, όπως λες, Δήμαρχο Περιφερειάρχη. Έριχνε και μια ψήφο στις ευρωεκλογές, αφού ήταν και ήταν στο εκλογικό τμήμα. Άστο στα τάρκε παρά, μην το συζητάμε. Το πώς θα ξεκινήσουν τώρα να πάνε να ψηφίσουν και αν πήγαινε και καλός ο καιρός το Σαββατοκύριακο εκείνο και λίγο με τα κλειστά σχολεία μια μέρα πριν, μια μέρα μετά κτλ. Βλέπω ο τουρισμός να έχει πολύ μεγάλες έτσι δόξες. Τέλος πάντων, εγώ παραδοσιακά πρέπει να πούμε ότι με τη συμμετοχή. Μα, να σου πω κάτι, δεν το λέμε γιατί και είναι αυτή, έτσι. Προερχόμαστε από την ενημέρωση και κάνουμε πολύ πολιτικό ρεπορτάζ. Πιστεύουμε, δεν μας υποχρεώνει κανείς να το λέμε. Εμείς είμαστε του στρατοπέδου, χωρίς να σημαίνει ότι κλείνουμε τα αυτιά στο άλλο στρατόπεδο, που λέει ότι στο ελάχιστο που μπορούμε να διαμορφώσουμε αποτέλεσμα, γιατί δεν είναι ωραίο να λέμε μετά, κοίτα ποιο νούμερο στείλαν στην Ευρωβουλή, μα ποιοι το στείλαν. Έλα, εσύ να στείλεις τον σωστό, τη σωστή. Ακριβώς. Αν αφήνεις να επιλέξω μόνο εγώ, δεν μπορεί ο άλλος μετά να μου λέει γιατί έκανες τη λάθος επιλογή. Μα έλα, εσύ να κάνουμε μαζί τη σωστή. Ή τέλος πάντων να συνδιαμορφώσεις το ποια είναι η σωστή επιλογή. Έτσι. Αυτή είναι η λογική μας. Από εκεί και πέρα ο καθένας βεβαίως αποφασίζει όπως θέλει. Γεια σου Γιώργο, για και χαρά. Ευχαριστούμε.